Με αφορμή τη συνέντευξη στο Open του Χαμπίμπ Σαλούμα, Προέδρου της Ελληνικής Κοινότητας Δαμασκού, θα μιλήσουμε στο σημερινό μας επεισόδιο για τους Ρωμιούς της Μέσης Ανατολής, για την τραγωδία της νεοελληνικής μας ταυτότητας. Η Ρωμανία πέρασεν, η Ρωμανία πάρθεν, η Ρωμανία πέρασεν, άνθη και φέρει κι άλλο. Γεια σας αγαπητοί φίλοι, είμαι ο Γιάννης Νεωνάκης και παρακολουθείτε άλλο ένα επεισόδιο από το κανάλι μας Ούχε Άλλο, ένα κανάλι αφιερωμένο στη μελέτη της ρωμαϊκής παράδοσής μας, της ρωμαϊκής ιδιοπροσωπίας μας, με σκοπό να μπορέσουμε να δώσουμε προτάσεις και να δώσουμε απαντήσεις στα σύγχρονα μετανεωτερικά προβλήματα. Ήταν λοιπόν πρωί της Κυριακή πρώτης Χριστουγεννήσεως, το Δεκέμβρη που μας πέρασε, το 2021, 19 του Δεκέμβρη. Η τηλεόραση έπαιζε πρωινάδικα, συγκεκριμένα τώρα τι συμβαίνει στο Open, όπου ξαφνικά βλέπω στον υπότιτλο «Χριστούγεννα στη Δαμασκό». Ψήλωσα την ένταση. Είχα ανάγκη να ακούσω μια ζώσα φωνή. Οι καλοί δημοσιογράφοι είχαν συνδεθεί με τον πρόεδρο της Ελληνικής Κοινότητας Δαμασκού, Χαμπίμπ Σαλούμα, ο οποίος τους μιλούσε σχετικά με το αίτημα της κοινότητας για δάσκαλο της ελληνικής γλώσσας και για τη σχετική αδιαφορία της ελληνικής κυβέρνησης. «Πόσοι Έλληνες είστε?» ρώτησε η δημοσιογράφος. «Περίπου 500. Είχαν έρθει περίπου 4.000 πριν από 100 χρόνια από τη Μικρά Ασία, αλλά με τα χρόνια φιλορόησαν», είπε ο Χαμπίμπ Σαλούμα. Και τότε ξαφνικά έπεσε η μεγάλη βόμβα. Ακούστηκε η φράση που συγκεφαλαιώνει τον πυρήνα, την καρδιά της νεοελληνικής ταυτοτικής κρίσης. Στην Δαμασκό υπάρχουν πολλοί Ορθόδοξοι, Ρωμαίοι Ορθόδοξοι, 100.000 και είναι Ορθόδοξοι Ρωμαίοι. Οι έγκριτοι δημοσιογράφοι αδυνατούσαν να αντιληφθούν αυτό που τους έλεγε. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που ολόκληρη η νεοελληνική κοινωνία, η γαλουχημένη επισκοπό για δεκαετίες από το κράτος και την παιδεία, στην εθνοκεντρική αντίληψη των πραγμάτων, αδυνατεί προς το παρόν να αντιληφθεί την στρέβλωση και την δολιοφθορά. «Ελληνορθόδοξοι», πήγε να ψελίσει ο καλός δημοσιογράφος, περισσότερο σε μια προσπάθειά του να καταλάβει και ο ίδιος αυτό που άκουσε. «Ορθόδοξοι και είναι Ρωμαίοι», αντέτεινε στεναρά ο πρόεδρος και συνέχισε. «Τα ίδια με τους Έλληνες, μόνο δεν ξέρουν τη γλώσσα». Θησαυρός. Ο πρόεδρος, εκφράζοντας σήμερα στις παραμονές του 2022 μια ζώσα παράδοση 17 αιώνων, με δύο μόνο απλές του φράσεις καθόρισε την ταυτότητα του γένους. Ορθοδοξία και κοινή ρωμαϊκή παράδοση. Η γλώσσα ήταν πάντα εντελώς δευτερεύουσα παράμετρος. Συναντήληψη λοιπόν ότι είμαστε το ίδιο γεγονός, ο ίδιος λαός, το ίδιο γένος, ένα γένος, το ευσεβές γένος των Ρωμιών. Η υπάρχουσα και ζώσα φωνή από τη μακρινή Δαμασκό να ανατρέπει την παρελκυστική εθνοκεντρική ιδεολειψία των τελευταίων 2 αιώνων, την εσωστρέφεια της πνευματικής και ιστορικής μίκρησης, ανοίγοντας την αγκαλιά και την προοπτική της ενότητας και της σωτηριολογικής εντελέχειας του οικουμενικού ανθρώπου. Το ευσεβές γένος των Ρωμαίων της Νέας Ρώμης Κωνσταντινούπολης, το ευσεβές γένος των Ρωμιών που συγκροτήθηκε προοδευτικά στα πλαίσια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας ως συγκερασμός 3 παραδόσεων, του ελληνιστικού πολιτισμικού υποβάθρου, του ρωμαϊκού κρατικού πλαισίου και αντιλήψεως και της εβραϊκής παλαιοδιαθηκικής ιστορικής πορείας και προοπτικής. Ενοποιητικός καταλύτης και δημιουργικός αναμορφωτής αυτών
ήταν το φως της ιστορικής παρουσίας του Χριστού στον κόσμο, η ελευθερία της σχέσης των προσώπων και η εγγενίαση από αυτόν της θεανθρώπινης οντολογίας. Ο άνθρωπος πλέον, απελευθερωμένος από τα δεσμά του θανάτου, αναστοχάζεται και επανανοηματοδοτεί την ύπαρξή του ως οικουμενικός λαός του Θεού στην ιστορική του πορεία από την προπάντων των αιώνων μνήμη έως την εσχατολογική, ανέσπερη βιωτή και θέα της χάριτος. Οι προαπελθόντες, συγκερινοί και μέλλοντες ελθύν συνοδοιπόροι του αρχικώς ασάρκου και μετέπειτα σε σαρκωμένου Χριστού έχουν την αντίληψη και αυτοσυνειδησία της συγκρότησης ενός ιστορικού ενιαίου σώματος του Ισραήλ, του νέου Ισραήλ, με κοινή πολιτική και πνευματική καθοδήγηση, το οποίο πορεύεται στην εσχατολογική του προοπτική. Η νοηματοδότηση και ο φωτισμός της προσωπικής και συλλογικής ύπαρξης υπό αυτήν την προοπτική ήταν και είναι καθαγιαστικός και καθολικός, προσφέροντας ελπίδα, ενθουσιασμό, χαρά και απαντοχή ακόμα και στις πιο δύσκολες προσωπικές, κοινωνικές και κρατικές περιστάσεις. Όμως, τον 19ο αιώνα ο εθνοκεντρισμός ως άξονας της ακμάζουσας τότε νεωτερικότητας θα επιβληθεί δολίως και στα πράγματα της καθημάς Ανατολής, προκαλώντας μια πολυδιάσπαση του γένους, καταρχήν πνευματική και στη συνέχεια κρατική. Συλλογική αποξένωση των εθνοτικών ομάδων και σχηματισμός κρατηδίων ενεργούμενων στη διεθνή γεωπολιτική σκακέρα, συχνά αντιπαραβαλλομένων μεταξύ τους. Ο έξωθεν επιβληθής εθνοκεντρισμός και όλο το συνοδεύον αξιακό σύστημα οδήγησε και οδηγεί ακόμα όλους μας σε εσωτερικές συγκρούσεις με το δικό μας παραδοσιακό σύστημα αξιών, προκαλώντας μας πλήρη αποπροσανατολισμό, έλλειψη κατεύθυνσης, απονεύρωση και μηδενισμό. Σε κοινωνικό και κρατικό επίπεδο, ειδικά μετά τις αλλεπάλληλες ήττες, Μικρασιατική καταστροφή, Κύπρος, χρεοκοπία, καθεστώς δουλοπαρικίας, η κατάσταση διάλυσης βαίνει συνεχώς επιδεινούμενη με έλλειψη κοινωνικής συνοχής, αδυναμία χάραξης στρατηγικής και προοπτικής με νοηματοδότηση. Μια συλλογικότητα στα πρόθυρα του ιστορικού της αφανισμού. Ένας απλός δορυφόρος της Δύσης και μάλιστα μιας Δύσης παραπέουσας υπό το βάρος της δικής της εσωτερικής πολιτισμικής παρακμής και αποσάθρωσης. Μιας Δύσης που ο κάθε άνθρωπος αποπροσωποποιείται και μετατρέπεται πλέον σε απλή καταναλωτική ειδονιστική μονάδα, χωρίς πνευματικές αξιώσεις, πλήρως ενταγμένος και αφομοιούμενος στο πλαίσιο του τέχνο-φεουδαλισμού και του πλήρους ελέγχου από λίγες υπέρτερες κορυφές. Αντί εμείς οι Ρωμνοί ως ενιαία συλλογικότητα να προσφέραμε προτάσεις και σωτηριολογικό παράδειγμα στην οικουμένη, οδηγηθήκαμε στον κατακερματισμό, στον μηδενισμό και στον άντε πόρτας πνευματικό και ιστορικό μας αφανισμό. Ίσως πάλι και να μην είναι πολύ αργά. Ίσως η συνειδητοποίηση του επικείμενου αφανισμού να ενεργοποιήσει καρδιές και νοήσεις και να επιτρέψει σε ότα ακουόντων να ακούσουν προσεκτικά φωνές όπως αυτήν της μακρινής Δαμασκού. Ίσως ξυπνήσουν γνήσιες ρωμαίικες καρδιές που μέσα στην χαρά της νοηματοδότησης και του αγώνα να ψάλουν όπως πάλε ποτέ ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, το ανέσπερο πανηγύρι του νυν πάντα πεπλήρωτε φωτός, ουρανώστε και γη και τα καταχθόνια. Εορταζέ το γουν, πάσα κτήσεις την έγερσιν Χριστού ενή εστερέωτε. Στις σημειώσεις μπορείτε να βρείτε το σύνδεσμο της συνέντευξης του Προέδρου της Ελληνικής Κοινότητας,
Αυτά είχαμε να πούμε σήμερα, αγαπητοί φίλοι. Αν σας άρεσε το βίντεο, επιδοκιμάστε, κάντε like, σχόλια, εγγραφή στο κανάλι και συζητήστε το με φίλους σας. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή δύναμη σε όλους.